Είμαι ο Χρήστος Θεοχάρης. Είμαι 35 χρόνια λιγότερος από τον αιώνα. Είμαι συνταξιούχος και έρχομαι στη Σαλαμίνα. Το αντικείμενο που φέρνω σήμερα είναι ένας χρονογράφος χρυσός που τον κρατάς στα χέρια σου. Υποδέχομαι αμέσως τον αγαπητό Χρήστο. Καλώς μας ήλθατε στο Κάσορ Τρας. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Μια χαρά εσείς. Μια χαρά είμαστε κι εμείς. Από πού μας έρχεστε? Από τη Σαλαμίνα. Με τι ασχολείσαι, Χρήστο? Τώρα είμαι συνταξιούχος. Πριν τι έκανες? Δημοσιογράφος Πάρα πολύ και ωραία. εκδότης μιας τοπικής εφημερίδας της Σαλαμίνας στις Ανατροπές, την οποία τώρα έχει περάσει στα χέρια του γιου. Χόμπι τώρα που είσαι έτσι συνταξιούχος, για πες μου πώς είναι η ζωή σου. Το χόμπι είναι το ψάρεμα. Α, Έχω ένα μικρό βαρκάκι πολύ ωραία. και πάμε και ψαρεύουμε και διάφορες εργασίες στον κήπο. Για να έρθεις εδώ παρακολουθείς την εκπομπή μας. Είμαι λίγο φανατικός να πω. Δηλαδή τι είσαι, Κάσορ Τράσερ? Όταν χάνω κάτι το βλέπω στο YouTube. Μη μου λες. Μ' αρέσει όλη η διαδικασία. Με τη Βασίλισσα στην υποδοχή και τους αγοραστές που είναι όλοι τους ξεχωριστές προσωπικότητες. Τώρα βλέπω ότι ο Θάνος εδώ έχει το ρολόι που μας έχεις φέρει και το επεξεργάζεται συνεχώς. Είναι δικό σου? Ναι, ήταν δώρο Αραβώνα. Από τον Πεθερό? Ναι. Πόσα χρόνια τώρα αυτό? Είναι το 1992. Πολλά χρόνια. Το έχω φορέσει λίγες φορές γιατί μου ήταν λίγο στενό. Ναι. Τι ρολόι είναι, ποιας Είναι εταιρείας? το της Raymond Vai. Μάλιστα. Και βλέπω έχει εκεί και μια καρτούλα και γκαραντί και το κουτί του. Έχει όλα καλά. τα χαρτιά του. Είναι πλήρες. Είναι πλήρες. Full set. Full set. Γιατί θέλεις να το πουλήσεις, Χρήστο μου? Υπάρχει και το γυναικείο. Δηλαδή ο Πεθερός σου έκανε ένα στην γυναίκα σου Όχι, και ένα εγώ έκανα στη γυναίκα μου και η γυναίκα μου σε μένα. Το γυναικείο το θέλει η κόρη. Μάλιστα. Ο γιος δεν το θέλει το Δεν το άδικο. Δεν φοράει χρυσά. Μάλιστα. Η νεολαία σήμερα είναι με το κινητό. Βλέπουν την ώρα με το κινητό. Τώρα όμως θα δώσουμε το λόγο στον εκτιμητή μας για να μας πει εκείνος τι ακριβώς είναι. Θα σας τα πω όλα με τη σειρά, διότι ξέρεις ότι τα ρολόγια είναι εκτός από την ειδικότητά μου. Γνωρίζω το εξής, ότι είσαι φαν των ρολογιών. Είμαι φαν. Μου αρέσει και προσωπικά. έχεις και ειδικότητα στα ρολόγια. Και μάλιστα μου έχει κάνει εντύπωση επανειλημμένος που μόλις βλέπεις κάποιον από μακριά, του λες και τι φοράει. Ναι, είναι ένα από τα χόμπι μου αυτό μπορώ να πω. Το συγκεκριμένο ρολόι είναι της εταιρείας του κατασκευαστή Raymond Weil. Είναι υπογεγραμμένο φυσικά και στο καντράν. Έχουμε και το κουτί. Έχουμε και την κάρτα. Είναι σημαντικό το ότι έρχεται με την κάρτα. Στην κάρτα αναγράφεται φυσικά ότι έχει αγοραστεί το 1992. Βλέπουμε ένα ρολόι το οποίο έχει 32 χιλιοστά διάμετρο. Το υπολογίσαμε. Βλέπω πως είναι υπογεγραμμένο Raymond Weil Γενέβη στο πάνω μέρος. Φέρει και το λογότυπο. Και κάτω είναι υπογεγραμμένο στο καντράν Οτέλο ή Οθέλο. Είναι η σειρά Οθέλο, η οποία ξεκίνησε το 1986. Ο Raymond Weil είναι ένας σύγχρονος κατασκευαστής ρολογιών. Δεν είναι μια παλιά ξακουστή ορολογοποιία. Ξεκίνησαν να παράγουν ρολόγια το 1976. Η σειρά αυτή ξεκίνησε να παράγεται για τα 10 χρόνια από την ίδρυση της εταιρείας. Της εταιρείας, μάλιστα. Το ρολόι μας, όπως είπαμε, είναι του 1992. Φαίνεται σε αυτό το σημείο. Είναι σε άριστη κατάσταση. Δεν το φόρεσες καθόλου. 5-6 φορές. Μπορεί να είναι πολλά τα χρόνια, αλλά ήταν πάντα στο κουτί του. Δεν είναι χρυσό το μπρασελέ. Δεν έχει αξία σαν μέταλλο καθόλου. Εντάξει, εδώ μας έχει πιάσει κορόιδο ο χρυσοχώρος. Ο Γιώργος δεν σε πιάσε καν σκορόιδο. Μας είπε ότι ήταν χρυσό. Σου είπε ότι είναι χρυσό κάποιος. Αυτός που μας το πούλησε. Πρέπει να του πάρω την άδεια. Άρα το αγόρασες υπερτιμημένα, Χρήστο μου. 350.000 το είχαμε πάρει. Δυστυχώς πιστεύω ότι αυτός που μας το πούλησε, που ήταν κατάστημα στον Πειραιά, μας έπιασε κότσο. Είναι electroplated, δηλαδή έχει γίνει ηλεκτροστατική βαφή σε χρώμα χρυσού. Δεν είναι χρυσό. Δεν βγαίνει ποτέ και δεν παθαίνει και τίποτα με τη Λέει χρήση κάτι του για και το νερό. καράτια.
Ναι, επειδή η ηλεκτροστατική βαφή έχει γίνει για να μοιάζει ότι είναι 18 καράτια χρυσού. Δεν είναι όμως χρυσό, δεν έχει απολύτως καμία αξία σαν μέταλλο. Είναι ατσάλι, για να καταλάβετε, το οποίο έχει βαφτεί στο χρώμα του χρυσού με την τεχνική αυτή της ηλεκτροστατικής βαφής. Νιώθω λίγο απογοητευμένος, γιατί εγώ πίστευα ότι είχα ένα ρολόι χρυσό και μαθαίνω ότι δεν είναι χρυσό τελικά. Με άλλες προσδοκίες είχα έρθει, τώρα τι θα κάνω δεν ξέρω. Θέλεις να μου πεις με πόσα χρήματα θα είσαι ευχαριστημένος από εδώ? Θα το κρατήσω για τον εαυτό μου. Βεβαίως, αλίμονο, δικαίωμά σου είναι. Κάνε μας όμως την ερώτηση κλειδί στον εκτιμητή μας. Θάνο μου, τι εκτίμηση έχεις για αυτό το ρολόι? Όταν μιλάμε για ρολόγια, τα ρολόγια που έχουν αξία, πρώτα απ' όλα είναι αυτά τα οποία είναι συλλεκτικά, είναι από γνωστούς κατασκευαστές που έχουν μεγάλη ιστορία με τους μηχανισμούς, με τα πολύτιμα υλικά που μπορεί να έχουν. Όχι μόνο, υπάρχουν κάποια τσάλινα ρολόγια που είναι πολύ πιο ακριβά από κάποια χρυσά ρολόγια. Αλλά παίζει ρόλο πάντα ο κατασκευαστής. Ποιος είναι αυτός δηλαδή ο ρολογοποιός που έχει δημιουργήσει το ρολόι και τι αξία έχει στην αγορά έξω και πόσο μπορεί να πωλείται ένα τέτοιο αντικείμενο. Η εκτίμησή μου για το ρολόι που μας έφερες Είναι. Είδες, με παρακολουθεί πιστά. είναι είναι 250 ευρώ. Δυστυχώς δεν έχει μεγάλη αξία μεταπώλησης ο συγκεκριμένος ορολογοποιός. Πες μου τώρα, μετά την εκτίμηση που... Περίμενα παραπάνω. Πόσο, 500? 2.000. Απαγοήτευση. Βέβαια δεν φταίει ο Θάνος. Ο Θάνος κάνει σωστά τη δουλειά του, έτσι. Εγώ φταίω που πίστεψα τότε ότι ήταν χρυσό, ενώ το είχα πληρώσει και για χρυσό. Τώρα, σε κάθε περίπτωση, είσαι Θα το πολύ διασκεδάσω. καλός. Είναι μια πολύ ωραία εμπειρία. Εύχομαι καλή τύχη σε ό,τι κάνεις, εσένα και την οικογένειά σου, να είναι το ρολόι καλοπούλητο, με την καρδιά μου το λέω, και να πας στο καλό. πολύ. Καλή Και συνέχεια. εσείς το ίδιο. Να πας στο καλό. Καλή Γεια συνέχεια. σας, γεια σας. Από το δωμάτιο της εκτίμησης έφυγα με μια αίσθηση χαράς που έμαθα ότι 32 χρόνια με είχαν πιάσει κορόιδο. Ψυχολογία που μπαίνω στο δωμάτιο των αγοραστών είναι άριστη. Έμαθα την αλήθεια, ποτέ δεν είναι αργά να μαθαίνεις την αλήθεια, αρκεί να τη μαθαίνεις. Παιδιά, βλέπω αυτό το πανάκι και ξέρετε που με πάει σε πολύ τρέλα. Γιατί εκεί από κάτω κρύβεται Η κορδέλα. Θησαυρός. ένας μεγάλος θησαυρός. Γεια σας. Πολύ καλησπέρα σε όλους σας. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Τι Πώς κάνετε? λέγεστε? Ονομάζομαι Θεοχάρης Χριστός και έρχομαι από τη Σαλαμίνα. Πολύ ωραία. Με τι ασχολείστε? Τώρα είμαι συνταξιούχος, Πριν γίνετε συνταξιούχος? δημοσιογράφος. Την εκπομπή τη βλέπεις. Φανατικά, Και εδώ μην μου πεις ότι δεν έχεις κάποια συμπάθεια, δεν υπάρχει περίπτωση. ιδιαίτερη. Μπορείς να μας πεις ποιον. Πρώτα στις κυρίες. Σωστός, γενικός. Νομίζω ότι απάντησα διπλωματικά. Τι σας φέρνει κοντά μας? Σας έχω φέρει ένα κόσμημα που λάμπει. Για πάμε. Για να δούμε τι είναι. Εγώ γι' αυτό είμαι εδώ πάντως. Λάμπει ήδη. Κι όμως ότι λάμπει τελικά δεν είναι χρυσός, αλλά επιχρυσωμένο ρολόι. Ρολόι είναι. Ρολόι. Ωραίο. Αποκαλύπτω το αντικείμενο, τους βλέπω όλους να ενθουσιάζονται. Είναι ένα καλό σημάδι αυτό. Άρα και θα καταλάβουν ότι το αντικείμενο αυτό δεν είναι χρυσό. Raymond Weil. Φινετσάτο. Από τι είναι φτιαγμένο? Πιστεύω ότι είναι χρυσό. Ατσάλι. Χρυσό. Εσείς θα Ο μου- εκτιμητής τι σας είπε? Είχαμε μια διαφωνία. Πήγα να μπλοφάρω να πω ότι είναι χρυσό. Δεν μπορώ να λέω ψέματα όμως. Και εξάλλου ήξερα ότι θα το καταλάβουν άμεσως. Συνήθως πάντως τα Raymond Well δεν είναι χρυσά. Είναι επίχρυσα με 20 μάικρον χρυσό. Ναι, είναι Και στην Ελλάδα δεν είναι ιδιαίτερα διαδεδομένα, αλλά πολύ διαδεδομένα στον αραβικό κόσμο. Είναι πολύ μεγάλο μπραντ. Συνήθως έχει Swarovski μέσα και δεν είναι διαμαντάκια. Υπάρχουν και ορισμένες σειρές όμως που είχαν και διαμαντάκια. Single cut μάλιστα. Οκτάετρης δηλαδή κοπής. Το αντίστοιχο γυναικείο που έχω έχει διαμαντάκια. Γιατί Ναι, αυτό είναι θεωρείται πιθανό. αντρικό. Ναι. Αλήθεια. Μ' αρέσει πάρα πολύ το κατράν του. Μ' αρέσει που δεν έχει Πλαίσιο. πλαίσιο, ναι, γύρω-γύρω.
Ειρηνή, από ό,τι βλέπω σου πάει καταπληκτικά στο χέρι, αν και ανδρικό. Μήπως θα πρέπει να κάνεις την καλύτερη προσφορά. Γιώργο, άμα δεις με τη λούπα το γράφει. 18 καράτια, electroplated, δηλαδή επιχρυσωμένο. Ναι, αλήθεια είναι έτσι. Παρ' όλα αυτά, είναι πολύ καλή η επιχρήσωση αυτή, η οποία παραμένει αναλύωτη. Είναι μια διαδικασία ιδιαίτερη. Δεν μαυρίζουν ποτέ. Γι' αυτό βλέπετε ότι είναι και όπως τα ολόχρυσα. Σε ξεγελάνε δηλαδή. Εγώ το πήρα για χρυσό τότε. Αλήθεια. Τι λέτε. Αυτοί το κατάλαβαν αμέσως, επειδή είναι η δουλειά τους. Εγώ, ο Κουκουρούκου, 32 χρόνια τι έκανα. Δημήτρη, θέλεις κανένα δωράκι, λέω εγώ, μήπως? Για τη σύζυγο. Λοιπόν, παιδιά, άκου, θα ξεκινήσω εγώ. Θα της αρέσει άραγες. Θα της αρέσει, θα της Ναι, είναι αρέσει, ωραίο. Δημήτρη. Πολύ ωραίο. Γιώργο, κάνει, είναι καλό πράγμα. Κάνει, δηλαδή, το πάρει κάνει, και- κάνει. Ο Χρήστος προσπάθησε να μπλοφάρει ανεπιτυχώς. Το ενδιαφέρον είναι τώρα πού θα φτάσουν οι φιλοδοξίες του, καθώς πριν μπει στο δωμάτιο εκτίμησης ήθελε 2.000 ευρώ. Θα δώσω 150 ευρώ και βλέπω. Εκπλήσω με προσφορά από το Δεμερτζή 150 ευρώ. Μπράβο. Γιατί γελάς, Θάνο? Είχες πιο πολύ ένταση. Άντε, το αναβαθμίσω, 200 δίνω. Μπράβο κύριε Δημήτρη μου, 200. Τι ήταν αυτό το σημερινό. Δυστυχώς η Raymond Whale είναι μια μάρκα που δεν εμπορευόμαστε εμείς. Παρ' όλα αυτά θα κάνω μια προσφορά επειδή είμαστε σχετικά καλά προς το παρόν. Επειδή έχει και το κουτί και το συνοδευτικό, εντάξει, μπορεί να φύγει σε κάποιο πελάτη, οπότε θα προσφέρω 250, Δεν τη φοβάμαι. αλλά δεν θα ανέβω πολύ παραπάνω. Πολύ καλή προσφορά. Ανεβαίνουμε σιγά σιγά. Αγαπητέ κύριε Χρήστο, δεν με ενδιαφέρει να δώσω προσφορά. Θα απολαύσω τη μάχη, νομίζω θα το δώσετε στο τέλος, γιατί είναι ένα όμορφο ρολόι και εύχομαι καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Λοιπόν, εγώ με τα ρολόγια δεν έχω κάποιο ιδιαίτερο δέσιμο. Δεν τα συλλέγω. Όταν παίρνω ένα ρολόι είναι συνήθως για επένδυση. Οπότε δεν θα έπαιρνα κάτι τέτοιο. Και τώρα έχετε στη διάθεσή σας, νομίζω, 2 εμπόρους και ένα outsider. Ποντάρεις δηλαδή σε μένα, μπράβο ρε Ιώλη. Ποντάρω στα outsider. Και δεν θα χάσει σίγουρα. Για να δούμε. Γκανιάν. Είμαι βέβαιος πως θα μπορέσω να το διαθέσω σε κάποιον πελάτη μου και θα προσφέρω 300 ευρώ. Την αξία του την ξέρω λίγο πολύ. Είναι μια πολύ καλή και ισορροπημένη προσφορά. Θέλω να δω αν θα υπάρξει άλλο ενδιαφέρον. Καλά πάμε. Περάσαμε την εκτίμηση του Θάνου. Κύριε Τσαγκαράκη, κάτι ακόμα. Θα δώσω ένα κουσαράκι ακόμα εγώ. Α, εντάξει. Αναβαθμίστηκε. Τελικά μάλλον είναι ευκαιρία να κάνει δώρο στη γυναίκα του. 350. Μάλιστα. Εγώ είμαι έξω. Εσύ τι λες τώρα με αυτή την προσφορά, ψήνεσαι? Κάτι πάει να γίνει. Κάτι πάει να γίνει. Δηλαδή έχουμε μεγάλη απόσταση για μικρή. Μεσαία. Εγώ θα δώσω ακόμα ένα κουσαράκι, θα είναι τα τελευταία τα λεφτά. 3,70 κύριε Δημερτζή. Και είναι η τελευταία προσφορά. Δεν το περίμενα από εσάς. Εγώ περίμενα τα λιράκια. Ντούκου, είμαι έξω. Εντάξει. Λοιπόν, πες μου τώρα εσύ. Να, είμαστε οι δυο μας. 370. Και μια συνάντηση. Λοιπόν, είχα βάλει ένα στοίχημα με το γιο μου. Ναι. Ότι αυτό το ρολόι θα πήγαινε Μυτιλίνη. Θα το κερδίσετε το στοίχημα. Αν συμφωνήσετε πάντως. Άντε Χρήστο, πες. Ένα ταλιράκι. Δεν έχει τίποτα. Χαλάλι σου. Μπράβο! Ευχαριστούμε. Δημήτρη! Είδες λοιπόν τώρα ότι εγώ κρατάω τον λόγο μου. Δώρο για τη γυναίκα μου. Ναι. Αξίζει. Μπράβο. Μαρία, ετοιμάσου. Έχουμε συνέντευξη στη Μυτιλίνη και φιλοξενία. Εγώ είμαι κερδισμένος, ξέρεις γιατί. Γιατί φέτος το παιχνίδι παίζεται αλλιώς. Τελικά το πήρε ο Δεμερτζής και νομίζω ότι έγραψα ιστορία στο Castle Trash. Να μας πει ο κύριος Χρήστος πόσο το εκτίμησε ο Θάνος ο Λούδος. 250 ευρώ. Καλωρίζεις το Δημητράκη μου. Να Ευχαριστούμε πάτε πάρα στο πολύ. καλό. Να είσαι Είστε γερός. καλά, χάρηκα πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Γεια σας, Είστε κύριε υπέροχοι Χρήστο. όλοι σας. Στο καλό. Εσύ και Γεια στο σας. καλό. Γεια σας, γεια σας. Πέρασα πάρα πολύ ωραία στο Castle Trash. Θα ξαναρχόμουν, αλλά αυτή τη φορά με ένα ρολόι που θα το είχα ψάξει να ήταν πραγματικός χρυσός.